Καλησπέρα σε όλους. Τακτική συνεδρίαση Δημοτικού Συμβουλίου Κόνιτσας, 5η 23 Ιουλίου 2026. Κύριε Ζήση, παρουσίαση. Καλησπέρα και καλή συνεδρίαση να έχουμε. Σπανός Βασίλειος. Παρόν. Γκίκας Πέτρος. Παρόν. Γκριμότσης Δημήτριος. Παρόν. Ζήσης Δημήτριος. Παρόν. Καλτσούνης Νικόλαος. Παρόν. Καράτζιος Διονύσιος. Παρόν. Κοτσιάφτης Δημήτριος. Παρόν. Μίτσος Γεώργιος. Παρόν. Παφίλης Ιωάννης. Παρόν. Στράτος Νικόλαος. Παρόν. Τσούτσος Απόστολος. Παρόν. Εξάρχου Νικόλαος. Παρόν. Γιαννούση Χριστίνα. Παρούσα. Δημαράτου Εκατερίνη. Παρούσα. Λαζογιάννης Αριστίδης. Απόν. Τσαλιαμάνης Νικόλαος. Παρόν. Χήρας Δημήτριος. Παρόν. Κούσου Αγγελική. Απούσα. Ζούκος Δημήτριος. Παρόν. Παρόντες είναι και οι πρόεδροι Μολυβδοσκέπαστης, Κλειδονιάς και Πλικατιού. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε απαρτία, ο λόγος σας. Για τις απουσίες τους έχουν ενημερώσει, κύριε Στούκο, θα το πω τώρα. Για τις απουσίες έχουν ενημερώσει και ο κύριος Λαζογιάννης και η κυρία Χούσου. Ο κύριος Λαζογιάννης και επίσης και η κυρία Χούσου απουσιάζουν για προσωπικούς λόγους. Την κυρία Χούσου να ευχηθούμε κάθε ευτυχία στον έγκαμο βίο της. Τώρα ξεκίνησε. Παρακαλώ το Σώμα για τη δικαιολόγηση των απουσιών. Ομόφωνα δικαιολογούνται οι απουσίες των συναδέλφων. Επίσης, να ενημερώσω ότι η συνεδρίαση βιντεοσκοπείται και με ασύγχρονο τρόπο θα βγει. Βέβαια, από ό,τι φαίνεται υπάρχει ένα ζήτημα με το zoom της κάμερας πάλι λόγω των τελευταίων διακοπών του ρεύματος. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί μέχρι το τέλος. Για τον λόγο αυτό θα παρακαλέσω όλους τους συναδέλφους να ακολουθήσουν τον κανονισμό λειτουργίας κατά γράμμα, όπως θα ακολουθείτε πλέον από εδώ και πέρα σε όλες τις συνεδριάσεις. Φαντάζομαι ότι όλοι γνωρίζετε ότι έχει υπάρξει νέος κώδικας Δήμων και Κοινοτήτων που καθορίζει αρκετά πράγματα με διαφορετικό τρόπο. Μία από τις αλλαγές αυτές είναι, για παράδειγμα, η συνεδρίαση λογοδοσίας που θα γίνεται κάθε 4 μήνες αντί για κάθε 2 μήνες. Οπότε και εκεί οι Δημοτικοί Σύμβουλοι θα υποβάλουν τις ερωτήσεις που θέλουν προς τη διοίκηση. Στις συνεδριάσεις θα υποβάλουν οι επικεφαλείς, όπως ακριβώς είναι και ο κανονισμός λειτουργίας. Μελετάμε αυτή την περίοδο τον νέο κώδικα, γιατί πιθανόν θα χρειαστεί να κάνουμε κάποιες τροποποιήσεις και να ξαναψηφίσουμε τον κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα. Εύχομαι μια σύντομη, γιατί λίγα είναι τα θέματα, και επικοδομητική συζήτηση. Ευχαριστώ. Κύριε Εξάρχου. Καλησπέρα σε όλους. Μια καλή συνεδρίαση εύχομαι και να σας ευχαριστήσω εκ των προτέρων όσους θα μπορέσετε, μακάρι να είστε όλοι, να παρευρεθείτε στο γάμο της κόρης μου Αγγελικής στις 22 Αυγούστου. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Σδούκο. Καλησπέρα και από μένα. Μπορώ να υποβάλω ερώτηση, κύριε Πρόεδρε, ή να κάνω και μια μικρή τοποθέτηση για ένα θέμα που πρέπει? Έχετε το λόγο, κύριε Στούκο. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να κάνω μια αναφορά στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου που είχε να κάνει με το θέμα της Βασιλίτσας, το έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο, κατά την άποψη της λαϊκής συσπήρωσης παροδία, δεδομένου ότι η διαδικασία είχε ολοκληρωθεί, είχε περάσει από την Επιτροπή της Βουλής, συνεδρίαζε η Ολομέλεια με το θέμα και εμείς εκ των υστέρων θα στέλναμε
υπόμνημα με τις θέσεις του Δήμου. Κάτι το οποίο η Λαϊκή Συσπήρωση το είχε ζητήσει στις 2 προηγούμενες συνεδριάσεις. Είχε υποσχεθεί ο Δήμαρχος στην πρώτη πως θα το φέρουμε, κύριε Σδούκα, άμεσα ενδεχομένως και ως μοναδικό θέμα ενημέρωση του Δημοτικού Συμβουλίου, κάτι που δεν έγινε. Και φτάσαμε τελευταία στιγμή τάχα, λες και είμαστε στην διοίκηση του Δήμου χθες, να ενημερωθούμε πως το θέμα συζητείται στην Επιτροπή Οικονομικών της Βουλής. Όλο αυτό το διάστημα, λοιπόν, και από τη θητεία του κύριου Εξάρχου, γιατί και ο κύριος Εξάρχου δεν είναι αμέτωχος, έχει ευθύνες, γιατί στη θητεία του έγινε η παραχώρηση στο ΤΑΙΠΕΔ τότε και μετά υπερταμείο. Υπήρχαν συζητήσεις και του κύριου Εξάρχου με τον κύριο Αυγενάκη, αρχικά για μια διαδικασία να προχωρήσει το θέμα ως ΣΔΙΤ, συνεργασία δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, κάτι που δεν έγινε, και φτάσαμε τελικά στην εκποίηση, κατά τη δική μου άποψη, την παραχώρηση του χιονοδρομικού κέντρου σε έναν ιδιώτη για 30 συν 10 χρόνια, 40 χρόνια, χωρίς ο Δήμος να εισπράττει δεκάρα τσακιστή. Η περιουσία του Δήμου ανέρχεται, για όσους δεν γνωρίζουν, σε 962 στρέμματα γης, ένα ακίνητο το σαλέ και άλλα 2 μικρά κτίρια, από τα οποία ο Δήμος όλα τα προηγούμενα χρόνια εισέπρατε μισθώματα, πλέον δεν θα παίρνει τίποτα. Και στο υπόμνημα που στείλατε, λέτε ότι θα διεκδικήσουμε. Η σύμβαση που έχει υπογράψει και κυρώθηκε από την Ολομέλεια της Βουλής, την έχουν συντάξει υψηλού κύρους νομικοί. Δεν είναι χαζοί αυτοί. Τα έχουν όλα διασφαλισμένα και όλα είναι υπέρ του επενδυτή. Η επένδυση λοιπόν που θα κάνει η D-Group στο χιονοδρομικό είναι εξασφαλισμένη χωρίς κανένα ρίσκο, με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, με τα δικά μας δηλαδή τα χρήματα και πάλι. Θα κάνει business ο κύριος Δρεπάνης και ποιοι θα τον διαδεχτούν στην πορεία. Και εμείς ως Δήμος έχουμε παραιτηθεί, παρόλο τους λεονταρισμούς ότι η δημοτική περιουσία δεν εκποιείται, δεν παραχωρείται. Παραχωρήθηκε όμως ενδεχομένως με δόλιο τρόπο η λέξη ένταξη που υπήρχε τότε στην μοναδική συνεδρίαση που έκανε το Δημοτικό Συμβούλιο το 2013 για την οριοθέτηση. Εκεί δεν μιλάει για παραχώρηση, αλλά μιλάει για ένταξη της έκτασης στο χιονοδρομικό κέντρο. Αυτοί το θεωρούν παραχώρηση. Το έχουν δέσει λοιπόν όλα τόσο καλά και πάντοτε βέβαια είναι υπέρ των συμφερόντων του επιχειρηματία, του επενδυτή. Όπως υπέρ του επενδυτή είναι και οι 2 υπόλοιπες παρατάξεις και πίνουν νερό στο όνομα της ιδιωτικοποίησης, στην ουσία της εκποίησης περιουσιακών στοιχείων των Δήμων. Και εγώ έχω ευθύνη. Και η Λαϊκή Συσπήρωση έχουμε ευθύνη, γιατί όλα αυτά τα χρόνια, από το 23 μέχρι τώρα, δεν είχαμε κάνει κάποια παρέμβαση. Και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Γιατί δεν ήμουν και ενήμερος για το όλο θέμα. Αργά ενημερωθήκα, ήταν πολύπλοκο. Πάντως, σημασία έχει πως είμαστε η Δημοτική Αρχή, το Δημοτικό Συμβούλιο, που για 40 χρόνια ο Δήμος της Κόνιτσας δεν θα παίρνει δεκάρα τσακιστή από την περιουσία του. Σας ευχαριστώ πολύ. Και μία ερώτηση, κύριε Πρόεδρε, στον Αντιδήμαρχο υπεύθυνο για τη γεωργία, την κτηνοτροφία και τα δάση, αν είναι έτοιμος σήμερα να μου απαντήσει για το τι γίνεται με τα 2 τα κοπάδια και αν βόσκουνε στο νομό Ιωαννίνων, τα οποία έχουν έρθει από τη Λάρισα, από περιοχές υψηλού κινδύνου, και επειδή είμαι και κτηνοτρόφος, για να γνωρίζουν και οι υπόλοιποι, έχω κάθε λόγο να ενδιαφέρομαι παραπάνω. Από την περιά της Πρέβεζας ανεβαίνει η ευλογιά. Χθες στην Καστοριά καινούρια κρούσματα και εμείς στη μέση κάποια στιγμή θα την κλειτώσουμε. Κύριε Αντιδήμαρχε, έχετε να πείτε κάτι? Πριν σας δώσω το λόγο, κύριε Αντιδήμαρχε, βέβαια ο κύριος Δήμαρχος δεν ήταν παρόν. Αν θα ήθελε να απαντήσει τον κύριο Σδούκο, θα πω 2 πράγματα και δεν θα ανοίξω ξανά, κύριε Σδούκο, το θέμα
της Βασιλίτσας, γιατί συζητήθηκε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο που επιλέξατε να μην είστε παρόν. Θα μπορούσατε εκείνη την ημέρα να έρθετε και να μας πείτε όλα αυτά που είπατε και να υπήρχε η συζήτηση που έγινε και να καλυφθούν ενδεχομένως και όποιες άλλες απορίες. Παρόλα αυτά, συγγνώμη κύριε Σδούκο, συγγνώμη. Παρόλα αυτά η συνεδρίαση είναι αναρτημένη, μπορείτε να τη δείτε όλοι και να ενημερωθείτε για το ποια ακριβώς είναι η θέση της διοίκησης του Δήμου. Σε ένα μόνο σημείο θα σταθώ κύριε Σδούκο. Κάτι το οποίο είτε θελημένα το κάνετε ή δεν ξέρω αν είναι τόσο δύσκολο να γίνει κατανοητό. Λέτε και εσείς και η άλλη παράταξη ότι έχει η συνεδρίαση ετεροχρονισμένα και ότι το υπόμνημα κατατέθηκε ετεροχρονισμένα. Κάνετε τεράστιο λάθος. Αυτά που αποτυπώθηκαν στο υπόμνημα, ο κύριος Δήμαρχος τα είπε στη συνεδρίαση της Επιτροπής της Βουλής, σε online σύνδεση. Όλη την ημέρα ήταν, από τις 10 το πρωί μέχρι το μεσημέρι. Και ζήτησε στο τέλος όλα αυτά τα οποία κατέθεσε εκείνη την ώρα να κατατεθούν και με υπόμνημα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Πού είναι το πρόβλημα? Άρα, στο χρόνο του έγινε. Τότε κλήθηκε, εκείνο το πρωί, στη συνεδρίαση, ξαναλέω, της Επιτροπής, ναι, στην τελευταία συνεδρία της Επιτροπής, ο Δήμος Κόνισσας ήταν εκεί, κατατέθηκε η άποψη εκ μέρους του Δημάρχου και ήρθε το Δημοτικό Συμβούλιο με ένα υπόμνημα που ψήφισε για να επιβεβαιώσει όλα αυτά που είπε ο κύριος Δήμαρχος. Ορίστε κύριε Καρατζίου. Σας είπα ότι θα μπορούσατε να ήσασταν εδώ τότε και να το συζητήσουμε. Δεν θα συζητηθεί σήμερα το θέμα αυτό, κύριε Σδούκο. Είπατε τι θέλατε να πείτε, σας απάντησα σε αυτό που μας αφορά. Ορίστε, κύριε Δήμαρχε. Ήθελα να πω, βέβαια, δεν ήμουν από την αρχή, δεν άκουσα την ερώτηση, ωστόσο με κάλυψε με αυτά που είπε ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, προσθέτοντας όμως κάτι που είναι σημαντικό. Πολύ έγκαιρα, εγώ πήγα στο υπερταμείο και είχα συνάντηση με τον υπεύθυνο που χειρίζεται το θέμα της Βασιλίτσας. Ακριβώς ό,τι είπα στη συνέντευξη, τα είπα και τότε και σας είχα ενημερώσει ότι ζήτησα... Για το περιεχόμενο, κύριε Δημαρχέ. Σας είχα ενημερώσει ότι πήγα... Δεν είναι δική σας υπόθεση το τι θα γίνει και θα κοβεντιάσει. Μην διακόπτετε, κύριε Σδούκο. Κύριε Σδούκο, δεν σας διέκοψε κανένας. Αφήστε. Όταν πάρετε το λόγο... Συζητήθηκε το θέμα, σας είπα, και απουσιάζατε. Ορίστε, κύριε Δήμαρχε. Όταν ήρθα, είπα ότι είχα πάει στο υπερταμείο, είπα τι είπα εκεί και είπα ότι ζήτησα τον πλήρη φάκελο και όλα τα έγγραφα και κάνει τη Βασιλίτσα. Δεν ήρθε. Ερχόμουν από Αθήνα και καθοδόν ενημερώθηκα ότι την επόμενη μέρα το πρωί θα υπήρχε αυτή η συζήτηση που έπρεπε να μετέχω διαδικτυακά. Πράγμα που έκανα. Και εκεί είπα πάλι τα ίδια πράγματα και επιπρόσθετα είπα οι απόψεις μου θα κατατεθούν και με υπόμνημα. Πράγμα που κάναμε αμέσως μετά με τον πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου, κάναμε πρόσκληση του Δημοτικού Συμβουλίου και είπαμε τα ίδια πράγματα και καλέσαμε όλους σας να είστε. Αυτή είναι η αλήθεια. Ορίστε, κύριε Καράτζιο. Ακριβώς έτσι είναι, κύριε Σδούκο. Σας δόθηκε ο λόγος. Ας ήσασταν εδώ, κύριε Σδούκο. Απουσιάσατε. Απουσιάζατε, κύριε Σδούκο. Δεν ήσασταν εδώ. Ας ήσασταν εδώ να τοποθετηθείτε. Κύριε Καράτζιο, έχετε το λόγο. Κύριε Καράτζιο, έχετε το λόγο. Λοιπόν, κύριε Σδούκο, επειδή επανήλθατε πάλι σε δεύτερο ερώτημα όπως και την προηγούμενη φορά, εγώ μίλησα με τον Αντιπεριφερειάρχη της Δυτικής Μακεδονίας, επειδή τυχαίνει είναι και συγγενικό πρόσωπο και τον είπα ότι έχουμε ευθύνη σαν δήμαρχος, σαν αντιδήμαρχος, καμία λέει η περιφέρεια. Άρα δεν είναι δικό μας θέμα αυτό όταν τα δύο τα κοπάδια αυτά πηγαίνουν και βοσκάνε στο δικό μας το μέρος. Από τη στιγμή που πήρανε την άδεια και μετακινήθηκαν από τη Θεσσαλία στη Δυτική Μακεδονία, γιατί εκεί ανήκει, τη Σαμαρίνα είναι αυτός. Τώρα, το αν βοσκάνε σε εμάς δεν φέρνουμε καμία ευθύνη και δεν είναι θέμα δικό μας. Και όπως σας είπα, είπατε ότι το είχατε μάθει βράδυ και σας είπα γιατί δεν με πήρατε τηλέφωνο εκείνη την ώρα. Δεν απαντήσατε όμως. Γιατί δεν φέρνουμε καμία ευθύνη.
Θέλετε απάντηση σε αυτό τώρα. Θέλετε απάντηση σε αυτό. Η απάντηση είναι μία. Η απάντηση είναι μία, ότι δεν φέρνει καμία ευθύνη ούτε ο Δήμος ούτε ο Αντιδήμαρχος. Και δεν είναι θέμα δικό μας. Και δεν είναι μόνο, είναι της περιφέρειας και δεν είναι μόνο σου. Περνάμε στα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Έχει προσέλθει και ο πρόεδρος της Ηλιόρχης, ο κύριος Ζέρβας. Που μπορούσατε μέσω του επικεφαλής σας, κύριε Δημάρατο. Τι ενημέρωση? Να ενημερώσετε το Δημοτικό Συμβούλιο για κάτι που συμβαίνει στο δρόμο. Τι? Να μας πείτε τι? Ότι συμβαίνει κάτι στο δρόμο στο Δημοτικό Συμβούλιο. Φαντάζομαι ότι είναι θέμα υπηρεσιών. Το ίδιο λέω λοιπόν. Ενημερώστε τις υπηρεσίες. Τι να ενημερώσετε το Δημοτικό Συμβούλιο? Πρώτο θέμα ημερήσιας διάταξης, υποβολή πρότασης για χαρακτηρισμό της Δημοτικής Κοινότητας Μολυβδοσκέπαστης ως μαρτυρικής. Έχετε πάρει την εισήγησή μου. Για να μην κουράσω, δεν θα την διαβάσω ολόκληρη, καθώς πριν από μερικούς μήνες, είναι πανομοιότυπη, πριν από μερικούς μήνες από το Δημοτικό Συμβούλιο πέρασε η πρόταση για τον χαρακτηρισμό της Δημοτικής Κοινότητας Μελισσόπετρας και του οικισμού της Καλόβρησης ως μαρτυρικής. Το νομικό πλαίσιο είναι ακριβώς το ίδιο. Θα αναφερθώ μόνο στα καινούργια στοιχεία. Με τον αριθμό πρωτοκόλλου 3925, 15 του 2026, οι πρόεδροι της Δημοτικής Κοινότητας και του Πολιτιστικού Συλλόγου Μολυβδοσκέπαστης, ο κύριος Χρήστος Μπόλης και ο κύριος Κυτσάκος Αθανάσιος, έχουν υποβάλει φάκελο τεκμηρίωσης που εμπεριέχει έρευνα την οποία έχει διεξάγει ο ιστορικός ερευνητής και συγγραφέας του βιβλίου «Το Ολοκαύτωμα Μολυβδοσκεπάστου», 9 Ιουλίου 1943, κύριος Απόστολος Τσίπης. Ο φάκελος περιλαμβάνει όλα τα ιστορικά στοιχεία, τις μαρτυρίες και τα έγγραφα που τεκμηριώνουν πλήρως τα γεγονότα της 9ης Ιουλίου 1943, δηλαδή την πυρπόληση όλων των οικειών του χωριού, την εκτέλεση άοπλων κατοίκων, τις λαιλασίες, τις καταστροφές των μνημείων και τις συλλήψεις ομήρων από ένοπλο τμήμα της ναζιστικής γερμανικής ορεινής μεραρχίας ορεινών καταδρομών Edelweiss. Ο φάκελος αυτός, με τη σημερινή απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, θα μεταβιβαστεί στην αρμόδια επιτροπή του Υπουργείου Εσωτερικών, προκειμένου να εισηγηθεί την έκδοση προεδρικού διατάγματος που θα χαρακτηρίζει τη Μολυβδοσκέπαστη ως μαρτυρικό χωριό. Μαζί μας είναι ο πρόεδρος της κοινότητας, ο κύριος Μπόλης, και ο κύριος Τσίπης. Κύριε Μπόλη, αν θέλετε, έχετε το λόγο. Καλησπέρα για από μένα. Έχουμε υποβάλει σαν κοινότητα το φάκελο τεκμηρίωσης της κοινότητάς μας ως μαρτυρικό χωριό. Θα θέλαμε από εσάς τις περαιτέρω ενέργειες να υποβληθεί ο φάκελος στο Υπουργείο Εσωτερικών και να αναγνωριστούμε και εμείς πλέον σαν μαρτυρικό χωριό. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Τσίπη Απόστολο, ο οποίος είναι και ο βασικός ερευνητής όλου του φακέλου, να σας πει δύο λόγια. Ευχαρίστως, κύριε Τσίπη, να σας ακούσουμε. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, επιτρέψτε μου πρωτίστως να σας μεταφέρω τις θερμές ευχαριστίες των εκπροσώπων των φορέων της Μολυβδοσκεπάστου, αλλά και των κατοίκων του χωριού, για την άμεση ανταπόκριση των συλλογικών οργάνων του Δήμου στο αίτημά μας για τη θεσμική αναγνώριση της Μολυβδοσκεπάστου ως μαρτυρικό χωριό. Αίτημα που είναι αλήθεια ότι με δική μας ευθύνη έρχεται για συζήτηση με καθυστέρηση αρκετών χρόνων από τότε που θεσμοθετήθηκε από την ελληνική πολιτεία η διαδικασία για την αναγνώριση των χωριών που οι Γερμανοί φασίστες κατακτητές κατέστρεψαν ως μαρτυρικά χωριά. Η αναγνώριση αυτή δυστυχώς δεν χορηγείται αυτοδικαίως από τους αρμοδίους κρατικούς φορείς. Διεκδικείται από την ενδιαφερόμενη κοινότητα προσκομίζοντας τα προβλεπόμενα δικαιολογητικά και αποδεικτικά στοιχεία. Αυτό έπραξαν οι κάτοικοι και οι φορείς της Μολυβδοσκεπάστου. Συγκρότησα τον φάκελο τεκμηρίωσης του ολοκαθώματος του χωριού που ήδη έχετε στα χέρια σας και ο οποίος πρέπει να συμπληρωθεί με τη δική σας απόφαση συνένεση για την υποβολή του στην αρμόδια επιτροπή για την τελική απόφαση αναγνώριση του χωριού μας ως μαρτυρικού. Ίσως καθυστερήσαμε για τη θεσμική αναγνώριση του χωριού ως
του χωριού μας ως μαρτυρικού. Δεν ξεχάσαμε όμως ποτέ όχι μόνο τα τραγικά γεγονότα της 9ης Ιουλίου 1943, αλλά και το χρέος μας να αποδίδουμε κάθε επέτειο του ολοκαυτώματος τις πρέπουσες τιμές στα θύματα της γερμανικής ναζιστικής θηριωδίας. Η Μολυβδοσκέπαστος είναι από τα πρώτα χωριά της περιοχής μας που καθιέρωσε ως τοπική επετειακή εορτή τιμής και μνήμης το ολοκαύτωμα της 9ης Ιουλίου 1943. Σε αυτήν την επετειακή εορτή, οι φορείς του χωριού φρόντισαν να μην έχει έναν θυμοτυπικό επαναλαμβανόμενο χαρακτήρα απόδοσης τιμών στους νεκρούς, αλλά να έχει και ένα μορφωτικό, παιδαγωγικό και πατριωτικό περιεχόμενο, το οποίο συμβάλλει θετικά στην απόκτηση της ιστορικής γνώσης, στη διαμόρφωση της ιστορικής συνείδησης των ατόμων και στην κατανόηση των αξιών της ελευθερίας, της εθνικής ανεξαρτησίας και της δημοκρατίας. Όλοι σας έχετε συμμετάσχει σε τοπικές και εθνικές επετείους της Μολυβδοσκεπάστου και όλοι σας θα διαπιστώσατε ότι αυτές τις πατριωτικές επετείους τις πραγματοποιούμε όχι μόνο για να διαφυλάξουμε από τη λύθη σημαντικά ιστορικά γεγονότα του χωριού μας, αλλά και για να μην ξεχνάμε το αξιακό, ιδεολογικό και πατριωτικό περιεχόμενο των θυσιών και των αγώνων του λαού μας. Η Μολυβδοσκέπαστος, όπως όλοι γνωρίζετε, για πολλούς αιώνες έδωσε σε αυτήν την εσχατιά της Ελλάδας ηρωικούς αγώνες για την ελευθερία, την εθνική ανεξαρτησία και την Ορθοδοξία. Ακόμη και σήμερα, πέραν των ιστορικών καταγραφών από ιστοριογράφους και ερευνητές, υπάρχουν απομεινάρια, σπίτια, εκκλησίες και άλλα, των ολοκληρωτικών καταστροφών του χωριού από βάρβαρους και απολύτιστους κατακτητές. Η ολοκληρωτική καταστροφή της Μολυβδοσκεπάστου στις 9 Ιουλίου 1943 από τμήμα των ναζιστικών γερμανικών δυνάμεων της πρώτης ορεινής μεραρχίας Εντελβάης είναι η τρίτη ολοκληρωτική καταστροφή που ο μαρτυρικός αυτός τόπος έχει υποστεί στο διάβα των αιώνων. Η πρώτη, σύμφωνα με το Ρωμαίο ιστορικό Τίτο Λίβιο, ήταν το 167 π.Χ. από τους Ρωμαίους και η δεύτερη το 1657 από τους Τουρκαλβανούς Καραμουτάτες. Σε ό,τι αφορά τα ιστορικά γεγονότα του ολοκαυτώματος της Μολυβδοσκεπάστου από τους Γερμανούς φασίστες, το ρόλο και τη δράση της πρώτης ορεινής γερμανικής μεραρχίας Εντερβάης, τους νεκρούς και το μέγεθος των καταστροφών και λαιλασιών στο χωριό, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να κάνω ειδική αναφορά, διότι θα είναι μια επανάληψη των ήδη γνωστών σε εσάς ιστορικών γεγονότων και βέβαια στο φάκελο τεκμηρίωσης που έχετε γίνεται αναλυτική και τεκμηριωμένη αναφορά στη βάρβαρη και ανελαίητη επιδρομή των γερμανικών ναζιστικών δυνάμεων, την ολοκληρωτική καταστροφή οικειών, δημοσίων κτισμάτων και μνημείων και την ανέτεια εκτέλεση κατοίκων του χωριού. Αναμφίβολα, αν υπάρχουν στο φάκελο στοιχεία στα οποία κατά την κρίση σας πρέπει να δοθούν διευκρινήσεις ή ερωτήσεις γενικά για τα ιστορικά γεγονότα, θα προσπαθήσω στο τέλος της σύντομης παρέμβασής μου συμπληρωματικά ή και ενημερωτικά να προσθέσω. Θέλω όμως με κάθε ειλικρίνεια και υπευθυνότητα να σας διαβεβαιώσω ότι στο φάκελο τεκμηρίωσης του ολοκαυτώματος που έχετε στα χέρια σας καταγράφουμε απόλυτα την ιστορική και ακριβή αλήθεια των γεγονότων. Δεν υπάρχουν ψευδή στοιχεία, δεν υπάρχουν μεγενθήσεις των γεγονότων, ούτε αλλοιώσεις των ιστορικών στοιχείων. Η ιστορικότητα της Μολυβδοσκεπάστου, οι αγώνες και οι θυσίες των κατοίκων δεν χρειάζονται ανακριβή και αναλυθή στοιχεία για να αναγνωριστεί η ιστορική αγωνιστική συνεισφορά τους στην πατρίδα. Για να γίνει κατανοητή απόλυτα η θέση αυτή, θεωρώ σκόπιμο να σας αναφέρω ότι προκειμένου να καταγράψουμε την ιστορική αλήθεια, προκειμένου να καταγράψουμε την ιστορική αλήθεια για το ολοκαύτωμα του χωριού, διορθώσαμε ακόμη και δημόσια ιστορικά έγγραφα. Για παράδειγμα, η έκθεση της Επιτροπής που συστάθηκε από την κυβέρνηση του 1945 για την καταγραφή των σημειών από την έναρξη του πολέμου του 1940 μέχρι την απελευθέρωση τον Οκτώβριο του 1944 και στο υπαρίθμο 2584-31 Πέμπτου του 45 έγγραφο του Υπουργείου Παιδείας, αναφέρεται ότι οι Γερμανοί εκτέλεσαν στη Μολυβδοσκέπαστο 12 κατοίκους. Αυτό όμως δεν είναι αληθές. Στο χωριό μας οι εκτελεσμένοι από τους Γερμανούς την 9η Ιουλίου 1943, με βάση και τις μαρτυρίες επιζώντων του ολοκαυτώματος κατοίκων, είναι μόνο 5. Προφανώς στους 12 που αναφέρει το έγγραφο έχουν συμπεριληφθεί και 7 κάτοικοι που συνελήφθησαν ως όμηροι και οδηγηθήκαν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης στη Γερμανία, για τους οποίους ίσως πίστευαν ότι είχαν εκτελεστεί ή με την ευθύνη κάποιου άγνωστου σε εμάς δηλώθηκαν στην Επιτροπή
και μεταγενέστεροι θάνατοι κατοίκων ως αποτέλεσμα της θλίψης και απόγνωσης από την ολική καταστροφή των οικειών ή την εκτέλεση συγγενών. Υπάρχει και τραγικότερη όμως αναλυθής καταγραφή σε δημόσιο έγγραφο και δι στρατιωτικής υπηρεσίας, στο οποίο ο εκτελεστής 20χρονος κάτοικος Γόρας Εμμανουήλ εμφανίζεται ως θανόν εν τη οικία του. Τα παραδείγματα αυτά πιστεύω ότι καταδεικνύουν ότι η έκθεση τεκμηρίωσης για την αναγνώριση της συμμετοχής στο μαρτυρικό χωριό είναι πλήρως τεκμηριωμένη και ως προς τα ιστορικά γεγονότα απόλυτα αξιόπιστη ως προς την ιστορική αλήθεια. Κύριε Δημοτική Σύμβουλη, αν τα ιστορικά γεγονότα του ολοκαυτώματος δεν υπάρχει ουσιαστικός λόγος για λεπτομερή αναφορά, επειδή λίγο πολύ όλοι τα γνωρίζουμε και αποδεχόμαστε την ακριβή και αληθή καταγραφή τους, στην έκθεση τεκμηρίωσης που σας έχουμε υποβάλει, θεωρώ αναγκαίο να επισημάνω εν συντομία τους λόγους για τους οποίους επιζητούμε τη θεσμική αναγνώριση της Μολδοσκεπάστου από την ελληνική πολιτεία ως μαρτυρικού χωριού και πιστεύω αν στους λόγους αυτούς διαπιστωθεί μια συναντήληψη, τότε η συνένεση των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου στην πρότασή μας θα είναι μια ουσιαστική προωθητική στήριξη και όχι μια απλή διαβιβαστική τυπική διαδικασία. Οι κάτοικοι του χωριού και οι φορείς του είναι απόλυτα πεπισμένοι ότι η θεσμική αναγνώριση από την πολιτεία της Μολδοσκεπάστου ως μαρτυρικού χωριού θα συνδέσει τους κατοίκους με την ιστορία του τόπου τους, θα συνεισφέρει τα μέγιστα στη συνοχή της τοπικής κοινωνίας, θα καταστήσει διαχρονικά ζωντανή τη μνήμη του ολοκαυτώματος και θα συμβάλλει θετικά στη μετάδοση της ιστορικής γνώσης. Αναμφίβολα, η επίσημη αναγνώριση της Μολδοσκεπάστου ως μαρτυρικού τόπου προσφέρει συμβολικά και ηθικά ωφέλη. Στο πλαίσιο αυτό, θα επισημάνουμε επιγραμματικά τους πιο ουσιαστικούς λόγους που επιζητούμε τη θεσμική αναγνώριση από την πολιτεία. 1. Η θεσμοθέτηση της αναγνώρισης θα καταστήσει τις επετείους του ολοκαυτώματος θεσμική υποχρέωση των αρμοδίων αυτοδιοικητικών οργάνων για καλύτερη οργάνωση των σχετικών εκδηλώσεων και κυρίως για να μπορούν να αποκτήσουν οι επέτειοι πνευματικό και παιδαγωγικό περιεχόμενο. 2. Με τη θεσμική αναγνώριση κατοχυρώνεται η τοπική ιστορία και επίσημα στον Εθνικό Κατάλογο Μαρτυρικών Πόλεων και Χωριών και συνδέει τη Μολδοσκέπαστο με το Παγκόσμιο Δίκτυο των Θυμάτων του Ναζισμού. 3. Η αναγνώριση του χωριού ως μαρτυρικού τόπου θα είναι μια ιστορική δικαίωση των κατοίκων που υπήρξαν θύματα της ναζιστικής περιοδίας, αλλά και μια αναγνώριση των διαχρονικών αγώνων και των κατοίκων για την ελευθερία και την εθνική ανεξαρτησία. 4. Η θεσμική αναγνώριση του ολοκαυτώματος συνεπάγεται για τους φορείς που οργανώνουν τις εκδηλώσεις των επετείων και την ηθική υποχρέωση να μην περιορίζονται στην αυτονόητη απόδοση τιμής και ευγνωμοσύνης στους εκτελεσμένους από τους Γερμανούς φασίστες. Αν η μνήμη παραμείνει εγκλωβισμένη σε στήρες τελετουργίες και τυπικές καταθέσεις στεφάνων, θα χάσει τη ζωτικότητά της. Χρέος όλων μας είναι να προσδώσουμε στις εκδηλώσεις αυτές μορφωτικό και παιδαγωγικό περιεχόμενο, να προβάλλουμε τις αξίες της ελευθερίας και της δημοκρατίας και το χρέος μας να αντισταθούμε σε κάθε μορφή φασισμού. 5. Η επίσημη αναγνώριση του Μολδοσκεπάστου ως μαρτυρικό χωριό μας δίνει τη δυνατότητα να μετατρέψουμε την επέτειο σε ένα ζωντανό εργαστήριο παιδείας, να δώσουμε σε μαθητές και νέους ανθρώπους την ευκαιρία να αποκτήσουν μια βιωματική μάθηση των ιστορικών γεγονότων, αλλά και να συνειδητοποιήσουν τις φρικτές και απάνθρωπες συνέπειες της φασιστικής και ναζιστικής ιδεολογίας που διακατήχε το γερμανικό στρατό. Η παιδαγωγική της μνήμης δεν αποσκοπεί στην καλλιέργεια μίσους ή αντεκδίκησης. Στόχος είναι πάντα η θωράκιση και προστασία της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Οι νέοι σήμερα πρέπει να γίνουν ενεργοί πολίτες και πρέπει να διδαχθούν πώς να αναγνωρίζουν και να αντιμετωπίζουν τις σύγχρονες μορφές ρατσισμού, ολοκληρωτισμού και φασισμού. 6. Η επέτειος του ολοκαυτώματος, όταν έχει μορφωτικό, πνευματικό και παιδαγωγικό περιεχόμενο, λειτουργεί ως ανάχωμα στη λύθη και στην παραχάραξη της ιστορίας. Διατηρεί ζωντανή την ταυτότητα του τόπου ως μαρτυρικού χωριού, συμβάλλει στην ανάπτυξη της ατομικής ιστορικής συνείδησης και της συλλογικής μνήμης, που είναι βασικό στοιχείο της κοινωνικής συνοχής. 7. Η επίσημη κρατική αναγνώριση της Μολδοσκεπάστου ως μαρτυρικού χωριού θα μας επιτρέψει να ενώσουμε τη φωνή μας και τον αγώνα μας μαζί με τα άλλα μαρτυρικά χωριά για να διεκδικήσουμε την ιστορική δικαίωση και την ηθική και ηλική αποκατάσταση. Μιλώ φυσικά για τις πολεμικές αποζημιώσεις που ήδη η χώρα μας με ομόφωνη απόφαση της Ελληνικής Βουλής διεκδικεί
από το γερμανικό κράτος. 8. Η θεσμική αναγνώριση του χωριού ως μαρτυρικού τόπου δίνει στις αναπτυξιακές προτάσεις των φορέων του χωριού, σε περιπτώσεις κυρίως που αφορούν τον πολιτισμό, τα μνημεία και τις παραδόσεις του χωριού, μια προτεραιότητα για χρηματοδοτήσεις από κρατικούς και ευρωπαϊκούς φορείς. Επίσης, η αναγνώριση αυτή διευκολύνει τις προσπάθειες των φορέων του χωριού και του Δήμου για την ανάδειξη συμβολοσκεπάς του ιστορικού και θρησκευτικού τουριστικού προορισμού, προσελκύοντας επισκέπτες που επιθυμούν να γνωρίζουν τα μνημεία, την ιστορία και το φυσικό περιβάλλον της ακριτικής και μαρτυρικής μολυβδοσκεπάστου. Κύριε Δημοτική Σύμβουλοι, όσα συνοπτικά παραπάνω ανέφερα ως αναγκαίους λόγους για την αναγνώριση της μολυβδοσκεπάστου ως μαρτυρικού χωριού, δεν εξαντλούν την αιτιολόγηση του αιτήματός μας. Πλην τους άλλους λόγους θα μπορούσε κάποιος να επικαλεστεί. Πιστεύω όμως ότι μπορούν να αποτελέσουν τη βάση ενός διαλόγου, προκειμένου να καταλήξετε σε μια πλήρως τεκμηριωμένη απόφαση στήριξης και συνένεσης στο αίτημά μας. Στο διάλογο αυτό, αν κρίνετε ότι μπορούμε και εμείς να συμβάλλουμε συμπληρωματικά ή διευκρινιστικά, δηλώνουμε προκαταβολικά την παρουσία μας, την προθυμία μας, αλλά και τις ευχαριστίες μας προς όλους σας για το ενδιαφέρον και τη στήριξη της ιστορικότητας της μαρτυρικής και επιμεθόριας μολυβδοσκεπάστου. Σας ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Τσίπη. Έχετε απόλυτο δίκιο όταν λέτε ότι θα έπρεπε να αναγνωρίζετε αυτό δίκαιο ο χαρακτηρισμός όλων των μαρτυρικών χωριών και ενδεχομένως να μην διεκδικείται από καμία επιτροπή. Υποχρέωση της πολιτείας ήτανε, ας γίνει πράξη έστω και τώρα. Καθίστε, μήπως υπάρχει κάποια ερώτηση από κάποιον από τους συναδέλφους. Θέλει κάποιος να αναφερθεί, θέλει κάποια ερώτηση στον κύριο Τσίπη να γίνει. Ο κύριος Δούκος. Είμαι από πίσω σας, κύριε Τσίπη. Εκεί που είπατε για τον εκτελεσμένο, που εκτελέσετε στην οικία του. Δηλαδή... Ναι. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση προς τον κύριο Τσίπη? Περνάμε στις τοποθετήσεις, κύριε Εξάρχου. Είναι σίγουρα μια ιστορική στιγμή για την κοινότητα μολυβδοσκέπαστης. Κύριε Τσίπη, θυμάμαι αυτή την εκδήλωση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και δεν το κρύβω ότι εν έτη 2008 μου είχατε δώσει και ένα CD εκεί όταν είχα καταθέσει στεφάνι εκ μέρους του Δήμου. Μάλλον το 2007 ή το 2008 ήτανε. Και είναι ιστορική στιγμή γιατί έχετε δίκιο ότι έπρεπε να γίνει πριν αρκετά χρόνια. Έστω και τώρα, πιστεύω ακράδαντα, και σίγουρα η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου θα είναι ομόφωνη, πιστεύω, να ξεκινήσει η διαδικασία αυτή που πρέπει και να ολοκληρωθεί το γρηγορότερο δυνατόν, ώστε του χρόνου 9 Ιουλίου, κατά την άποψή μου, το θέμα να έχει λήξει. Ευχαριστώ. Κύριε Στούκο. Αλλά δεν υπάρχει κανένας λόγος να πω ότι είμαι σύμφωνος με την πρόταση και σαν λαϊκή συσπήρωση τη στηρίζουμε, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Με κάλυψε ο κύριος Τσίπης ό,τι αφορά την... Ήμουν προετοιμασμένος να μιλήσω, κύριε Τσίπη, για τις γερμανικές αποζημιώσεις, τις οποίες το ελληνικό κράτος ποτέ δεν τις απέτησε και τις αξίωσε. Με καλύψατε, δεν έχω κανένα θέμα. Όμως να πω πως ο φασισμός, ο ναζισμός, ειδικά εκείνη την περίοδο, οι εκτελέσεις ήταν στην πρώτη γραμμή από την Κρήτη μέχρι το Διδημότικο. Υπάρχουν εκατοντάδες χωριά, είτε λίγο είτε πολύ. Η πατρίδα μας συνέβαλε στον αγώνα εκείνης της περίοδου με την εθνική της αντίσταση. Ήταν καθοριστικός ο ρόλος της. Όλα αυτά γίνανε σε αντίπεινα και πρέπει να είμαστε περήφανοι για τον λαό μας, για την πατρίδα μας, για την εθνική αντίσταση, για όλους αυτούς τους ανθρώπους που δώσαν πολύ τη ζωή τους
κυνηγήθηκαν εκ των υστέρων βέβαια. Έτσι είναι βέβαια η ζωή, έτσι το εκτιμήσαν οι νικητές σε αυτή την πατρίδα. Θα ήθελα να πω επίσης πως γίνεται μεγάλη κουβέντα σε πανευρωπαϊκό πλέον επίπεδο για την εξίσωση κομμουνισμού-φασισμού και να εξομοιωθεί ο θήτης με το θύμα. Ο θήτης όχι από εσάς ασφαλώς. Μιλώ για την κεντρική πολιτική που υπάρχει σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου επιχειρείται να εξισωθεί ο κομμουνισμός με το φασισμό, εκείνοι δηλαδή που κάναν τα έσχη, όλα αυτά τα έσχη, για τους Ναζί μιλάω, και για το μεγάλο πατριωτικό πόλεμο που έδωσε ο κόκκινος στρατός, όπου τελικά έγειρε την πλάστιγγα και ήρθε η ανθρωπότητα εκεί που πρέπει. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μόνο ότι ο αγώνας ενάντια στον ναζισμό, στο φασισμό, πρέπει να είναι καθημερινός, δεν μπορεί να είναι επαιτειακός. Τα είπατε όλα αυτά, κύριε Τσίπη, και πολύ καλύτερα από μένα. Συνεχής αγώνας ενάντια σε όλα αυτά τα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει άλλος συνάδελφος που θέλει να τοποθετηθεί, κύριε Τσούτσο? Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας Μολυβδοσκεπάστης, κύριε Τσίπη, κύριε κάτοικοι της κοινότητας, ο χαρακτηρισμός της Δημοτικής Κοινότητας Μολυβδοσκεπάστης ως μαρτυρικό χωριό αποτελεί μια πράξη ιστορικής δικαίωσης και ελάχιστο φόρο τιμής στους ανθρώπους που θυσιάστηκαν και υπέστησαν τις τραγικές συνέπειες των γεγονότων της περίοδου εκείνης. Η πρότασή σας αυτή, από όσα μας είπατε, δεν αποσκοπεί μόνο στη διατήρηση της ιστορικής μνήμης, αλλά και στη μεταλαμπάδευση των αξιών της ελευθερίας, της δημοκρατίας και της ειρήνης στις νεότερες γενιές. Ως Δημοτική Αρχή, οφείλουμε να στηρίξουμε με σεβασμό και υπευθυνότητα την πρωτοβουλία σας αυτή και να συμβάλλουμε στην ανάδειξη και διαφύλαξη της ιστορικής κληρονομιάς. Η μνήμη δεν είναι μόνο χρέος προς το παρελθόν, είναι ευθύνη απέναντι στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Μακάρι να περάσει αυτή η πρόταση. Άλλος συνάδελφος? Κύριε Δήμαρχε. Επιγραμματικά. Η απόδοση τιμής στους νεκρούς δεν είναι μόνο υποχρέωση, είναι και θέμα ευθύνης. Ευθύνη απέναντι στην ιστορία, απέναντι στις επερχόμενες γενιές. Θα πρέπει να ξέρετε και ξέρουμε και γνωρίζουμε και είμαστε βέβαιοι ότι εκδηλώσεις σαν αυτές που θα γίνονται κάθε χρόνο όπως γίνονται, αλλά τώρα θα γίνονται και με την τυπική αναγνώριση του μαρτυρικού χωριού, αποτελούν ανάχωμα στη λύθη. Ο μέγας κίνδυνος. Λύθη δεν πρέπει να υπάρξει ποτέ σε αυτούς που έχασαν τη ζωή τους σε εμπόλεμη κατάσταση. Είτε είναι σε μάχη, είτε έχουν φωνευτεί από τον εχθρό, τον κατακτητή, όπως είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εγώ θα ήθελα να συγχαρώ για την πρωτοβουλία που είχαν όλοι οι παράγοντες του χωριού, προκειμένου να υποβάλουν αυτή την πρόταση, και υπερθεματίζω να ψηφιστεί, εκτιμώ, ομόφωνα, είναι, θεωρώ, βέβαιο, αλλά όχι μόνο να ψηφιστεί από το Δημοτικό Συμβούλιο το δικό μας, να εγκριθεί και από την αρμόδια Επιτροπή της Βουλής. Ευχαριστώ. Υπάρχει άλλη τοποθέτηση? Όχι. Περνάμε στη φάση της ψηφοφορίας. Υπάρχει κάποια αντίρρηση? Όχι. Ομόφωνα το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει την υποβολή πρότασης για χαρακτηρισμό της Δημοτικής Κοινότητας Μολυβδοσκέπαστης ως μαρτυρικής. Ο φάκελος θα σταλεί στην αρμόδια Επιτροπή του Υπουργείου Εσωτερικών από εμάς. Περνάμε στο δεύτερο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Λύση σύμβασης παραχώρησης χρήσης
ακινήτου. Έχετε την εισήγηση, εγώ είμαι ο εισηγητής και στο δεύτερο θέμα. Ο Δήμος Κόνιτσας, δυνάμει της απόφασης με αριθμό 203 του 2015 του Δημοτικού Συμβουλίου, με την οποία έγινε αποδεκτό αρχικά το αίτημα της Κιβωτού του Κόσμου για παραχώρηση χωρίς αντάλλαγμα των απαραίτητων χώρων του κτηρίου που στέγαζε τη Σχολή Δημοτικής Αστυνομίας Κόνιτσας στη θέση Παζαρόπουλο και της διαβίβασης σχετικού αιτήματος στο Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας Κόνιτσα Λαϊκή Ανώνυμος Εταιρεία ΟΤΑ, ιδιοκτήτριας του ακινήτου. Β. Της απόφασης με αριθμό νούμερο 5/2015 του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας, με την επωνυμία Κόνιτσα Λαϊκή Ανώνυμος Εταιρεία ΟΤΑ περί παραχώρησης στο Δήμο Κόνιτσας του παραπάνω ακινήτου για χρονική διάρκεια 20 ετών με δυνατότητα παράτασης άλλα 10 χρόνια κατόπιν σχετικού αιτήματος του Δήμου Κόνιτσας και εφόσον πληρούνται οι όροι της παραχώρησης. Γ. Της απόφασης με αριθμό 280 του 2015 του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Κόνιτσας περί παραχώρησης του παραπάνω ακινήτου στην Κιβωτό του Κόσμου και τελικής διαμόρφωσης των όρων παραχώρησης. Και Δ. Του από 29/8/2017 ιδιωτικού συμφωνητικού παραχώρησης της χρήσης του παραπάνω ακινήτου μεταξύ του Δήμου Κόνιτσας και της Κιβωτούς του Κόσμου παραχώρησε στην Κιβωτό του Κόσμου το ακίνητο ιδιοκτησίας της εταιρείας Κόνιτσα Λαϊκή Ανώνυμος Εταιρεία ΟΤΑ, που βρίσκεται εντός της Δημοτικής Κοινότητας Κόνιτσας έναντι του Γυμνασίου Κόνιτσας στη θέση Παζαρόπουλο, εντός οικοπαίδου συνολικής έκτασης 8.487 τετραγωνικών μέτρων, με εμβαδό υπογείου 1062,10 τετραγωνικά μέτρα, εμβαδό ισογείου 889,14 τετραγωνικά μέτρα, εμβαδό πρώτου ορόφου 1156,665 τετραγωνικά μέτρα και αναψυκτηρίου 121,64 τετραγωνικά μέτρα, για χρονικό διάστημα 20 ετών που έλεγε στις 28/8 του 2037. Με το υπαρίθμο πρωτοκόλλου 1162, 8 Τετάρτου 2026, έγγραφό της, η νόμιμη εκπρόσωπος της Κιβωτού του Κόσμου, κυρία Άρτεμις Δεδούλη, κοινοποίησε στον Δήμο Κόνιτσα την οριστική και αμετάκλητη απόφαση της Κιβωτού του Κόσμου περί πάυσης της λειτουργίας της δομής στην Κόνιτσα λόγω της ένταξης των ανηλίκων στο πρόγραμμα του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας, μετάβαση νέων από μονάδες παιδικής προστασίας σε διαμερίσματα ημιαυτόνομης διαβίωσης, απευθύνοντας προς τούτο ρητή και ανεπιφύλακτη δήλωση στον Δήμο Κόνιτσας περί πρόωρης μονομερούς λύσης της από 29/8/2017 συναυτής σύμβασης παραχώρησης χρήσης του ακινήτου. Ακολούθως, με γνώμονα τη διασφάλιση της στήρησης των όρων της σχετικής σύμβασης παραχώρησης και την προστασία του εξοπλισμού του κτηρίου, συγκροτήθηκε με την αριθμό 98 του 2026 και πρωτόκολλο 2433/24 του 2026, απόφαση Δημάρχου Κόνιτσας, Επιτροπή για τον έλεγχο της στήρησης των όρων του από 29/8/2017 συμφωνητικού παραχώρησης χρήσης ακινήτου μεταξύ του Δήμου Κόνιτσας και του Οργανισμού Ειδικής Μέριμνας και Προστασίας Μητέρας και Παιδιού με την επωνυμία Κιβωτός του Κόσμου και τον έλεγχο όλων των κτηριακών εγκαταστάσεων και του κινητού εξοπλισμού του ακινήτου. Στη βάση του από 29/5/2026 πρακτικού της Επιτροπής Ελέγχου, συνυπογράφηκε με την νόμιμη εκπρόσωπο της Κιβωτού του Κόσμου το από 29/5/2026 πρωτόκολλο παραλαβής παράδοσης του ακινήτου και του εξοπλισμού του και εν συνεχεία το από 29/5/2026 συμφωνητικό λύσης της συγκεκριμένης σύμβασης παραχώρησης, οπότε και παραδόθηκαν τα κλειδιά του κτηρίου στο Δήμο Κόνιτσας. Δια της παρούσας προτείνεται η λήψη διαπιστωτικής απόφασης περί της λύσης της από 29/8/2017 σύμβασης παραχώρησης χρήσης του παραπάνω ακινήτου στην Κιβωτό του Κόσμου και η υποβολή αίτησης στο Διοικητικό Συμβούλιο της ιδιοκτήτριας εταιρείας με την επωνυμία Λαϊκή Αναπτυξιακή Δήμου Κόνιτσας ΑΕ για τη λύση και της αρχικής παραχώρησης του κτηρίου προς τον Δήμο Κόνιτσας. Παρακαλώ για την έγκριση. Ερωτήσεις. Ο κύριος Εξάρχου. Καταρχήν, κύριε Πρόεδρε, θα παρακαλέσω να μου δοθούν αυτά που αναφέρονται εκεί σε μία παράγραφο της εισήγησής σας, το από 29/5/26 πρακτικό της Επιτροπής Ελέγχου, το από 29/5/26 πρωτόκολλο παράδοσης παραλαβής του ακινήτου και του εξοπλισμού και το από 29/5/26 συμφωνητικό λύσης με τους εκπροσώπους της Κιβωτού του Κόσμου. Να μου δοθούν αυτά τα τρία πρακτικά, θα παρακαλέσω. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Διαβάζω εκεί την εισήγησή σας, όπου αναγράφεται η υποβολή αίτησης στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ιδιοκτήτριας Εταιρείας, δηλαδή στη Λαϊκή Αναπτυξιακή, για τη λύση της αρχικής παραχώρησης του κτηρίου προς το Δήμο. Και δεν το κρύβω ότι μου κάνει εντύπωση η λέξη «αίτημα».
Γιατί όταν κάνεις κάποιο αίτημα, έχει τη λογική ότι το αίτημά σου γίνεται αποδεκτό ή όχι αποδεκτό. Μήπως αυτή η σύμβαση του Δήμου με τη Λαϊκή Αναπτυξιακή λύνεται αυτοδικαίως, αφού η παραχώρηση είναι για συγκεκριμένους λόγους και οι οποίοι λόγοι έχουν εκλείψει? Και αν βάλω μια υποθετική ερώτηση, ότι κάνοντας το αίτημα ο Δήμος, το εκεί Διοικητικό Συμβούλιο λέει δεν λύνω την σύμβαση. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Γιατί το αίτημα, μήπως έπρεπε να χρησιμοποιηθεί κάποια άλλη λέξη, αυτό εννοώ, γιατί το αίτημα που κάνει σε κάποιον έχει τη λογική στο αποδέχεται ή δεν στο αποδέχεται. Και επειδή το ξαναλέω, θεωρώ ότι αυτοδικαίως λύνεται η σύμβαση, γιατί έχουν εκλείψει οι λόγοι παραχώρησης, αφού έκλεισε η Κιβωτός, μήπως εκεί θα έπρεπε να χρησιμοποιήσετε στην εισήγηση κάποια λέξη, γιατί μία πιθανότητα που εγώ δίνω να σου απαντήσουν ότι έτοιμα είναι, ότι εμείς δεν λύνουμε τη σύμβαση. Τι θα κάνετε σε αυτή την περίπτωση? Ευχαριστώ. Να σας απαντήσω ξεκινώντας από το τέλος, γιατί ήταν και η δική μου άποψη αυτή που μόλις πριν από λίγο αποτυπώσατε, ότι από τη στιγμή που η Λαϊκή, η εταιρεία, είχε παραχωρήσει το ακίνητο στο Δήμο στα 20-10 χρόνια για συγκεκριμένο σκοπό, και αυτός ο σκοπός αναφερόταν, έχετε γνώση των παραχωρήσεων αυτών, αναφερόταν ότι ο σκοπός είναι συγκεκριμένος, μόνο για την Κιβωτό, δεν παραχωρήθηκε το κτίριο στο Δήμο Κόνισσας για οποιαδήποτε άλλη χρήση, αλλά μόνο για να στεγαστεί η Κιβωτός. Θεωρούσα και εγώ ότι λύεται αυτοδίκαια αυτή η σχέση. Ο κύριος Γενικός Γραμματέας του Δήμου είναι εδώ και έχει περισσότερες νομικές γνώσεις να σας απαντήσει. Επιλέχθηκε αυτός ο τρόπος, αντί του να μπούμε σε μια διαδικασία να ξαναγίνει ένα συμβόλαιο. Υπάρχει μια διαπιστωτική πράξη του Δημοτικού Συμβουλίου επιστροφής του ακινήτου, ή θα υπάρξει αντίστοιχα μια διαπιστωτική πράξη αποδοχής της επιστροφής αυτής από το Διοικητικό Συμβούλιο της Λαϊκής. Νομίζω αντιλαμβάνεστε όλοι, η Λαϊκή είναι εταιρεία του Δήμου πρακτικά, έτσι, με την έννοια του μετοχικού της κεφαλαίου, οπότε προφανώς και θα αποδεχθεί και θα τελειώνει και η ιστορία. Τα υπόλοιπα που μου ζητήσατε σαφώς υπάρχουν, μπορείτε όποια στιγμή θέλετε να τα πάρετε. Δεν τα έδωσα σαν εισηγητικά του συγκεκριμένου θέματος, γιατί απλά διαπιστώνουμε τη λύση. Δεν παίρνουμε κάποια απόφαση επί της λύσης. Διαπιστώνεται η λύση. Το μόνο που κάνουμε είναι να ζητήσουμε το ακίνητο να επιστρέψει στην Λαϊκή. Δεν ξέρω, κύριε Κίτσιο, αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι. Έτσι είναι, λύνεται αυτοδίκαια, αλλά χρειάζεται όμως και μία συμφωνία. Συνήθως κάνουμε μία σύμβαση, ένα συμφωνητικό δηλαδή, με το οποίο επικυρώνουμε αυτήν την αυτοδίκαιη λύση. Αντί λοιπόν να γίνει στην προκειμένη περίπτωση ένα τέτοιο συμφωνητικό, ερχόμαστε με μια, γι' αυτό και είναι και χαρακτηρίζεται ως διαπιστωτική πράξη, ερχόμαστε να διαπιστώσουμε τη λύση, την οποία θα γίνει και αποδεκτή, φαντάζομαι, και από το Διοικητικό Συμβούλιο της Λαϊκής. Δεν νομίζω ότι υπάρχει διαφορά σε αυτό. Δεν υπάρχει καμία ουσιαστική. Όχι. Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει διαφορά. Σε κάποια άλλη περίπτωση ίσως να έχει ένα νόημα αυτό που λέτε, αλλά τώρα αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για εταιρεία του Δήμου. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Τοποθετήσεις, κύριε Ξάρχου? Είναι μια γνωστή ιστορία η οποία ξεκίνησε από το 2015. Η όλη διαδικασία ολοκληρώθηκε το 2017. Εμείς που ήμασταν και σε εκείνη την δημοτική περίοδο και στην περίοδο την δεύτερη, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά το θέμα. Και βέβαιως έχουν εκλείψει πια οι λόγοι για τους οποίους η Κιβωτός χρησιμοποιούσε εκεί το κτίριο. Απλώς ευχόμαστε εμείς ως παράταξη να βρεθεί ο καλύτερος τρόπος αξιοποίησης του συγκεκριμένου κτηρίου από τη Λαϊκή Αναπτυξιακή. Προφανώς πρέπει να γίνουν κάποιες διαδικασίες και τις οποίες διαδικασίες θα τις παρακολουθήσουμε όλοι μας, όλο το Δημοτικό Συμβούλιο πιστεύω,
γιατί αποβλέπουμε στην καλύτερη αξιοποίηση του συγκεκριμένου κτηρίου. Ευχαριστώ. Ορίστε, κύριε Δήμαρχε. Να, απαντώντας στην τοποθέτηση του κυρίου Εξάρχου, να πω ήδη ότι ο Δήμος κάνει κάποιες ενέργειες και εφόσον αυτές οι ενέργειες ευοδοθούν πάνω σε αυτή την κατεύθυνση της αξιοποίησης κατά τον καλύτερο τρόπο των εγκαταστάσεων αυτών, θα ενημερωθείτε έγκαιρα εφόσον υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία. Όπως επίσης και από τη Λαϊκή θα υπάρξει αυτή η ενημέρωση, γιατί ήδη υπάρχει ένα αίτημα αξιοποίησης του ακινήτου. Δεν μπορούσαμε να προχωρήσουμε, τώρα μιλάω σαν μέλος της Λαϊκής, δεν μπορούσαμε να προχωρήσουμε σε κάποια άλλη διαδικασία, γιατί δεν είχαμε ακόμα το ακίνητο. Ούτε να ενημερώσουμε δηλαδή. Κύριε Δούκο. Τη μοίρα του χιονοδρομικού προβλέπω. Τη μοίρα του χιονοδρομικού προβλέπω. Αξιοποίηση, ακούω όλοι υπέρ της αξιοποίησης, να μην χαλάσουμε την επένδυση, είπε στη συνεδρίαση ο κύριος πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, θα τεινάζαμε την επένδυση στον αέρα, αν ακούγαμε τους επιχειρηματίες της περιοχής. Όχι ότι δεν ξέρατε, ξέρατε και για εκείνο ότι όλη τη διαδικασία, παραμύθι ήταν οι δικαιολογίες αυτές. Τέλος πάντων στο θέμα, ξεφορτώθηκε ο Δήμος με αυτόν τον τρόπο για 9 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, ένα κτίριο 3.000 τετραγωνικών, το οποίο θα στέγαζε το πολύ μέχρι 20 παιδιά, 3.000 τετραγωνικά. Σαν λαϊκή συσπήρωση και τότε είχαμε πει πως η κοινωνική μέριμνα, η φροντίδα των παιδιών πρέπει να είναι ευθύνη του κράτους. Να μην είναι ούτε ευθύνη των ΜΚΟ, ούτε των παπάδων, ούτε κανενός. Βέβαια, σε αυτό το κομμάτι, στην παιδική μέριμνα, στην ψυχική υγεία, υπάρχει πολύ ψωμί. Κονομάνε χοντρά φράγκα. ΜΚΟ, τάχα δήθεν προσφέρουν υπηρεσίες και στην προκειμένη περίπτωση αποδείχθηκε η υπόθεση με τον Πάτερ Αντώνιο, που με τη μέση εδώ τον υποδεχτήκαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι επρόκειται για κάτι άλλο από αυτό που έδειχνε το αγγελικό του το πρόσωπο εδώ μέσα, δυστυχώς. Δεν έχω να πω κάτι ιδιαίτερο. Αποδείχθηκε όμως στα 9 χρόνια η πόλη δεν κέρδισε τίποτα. Από εκείνα δηλαδή που προσδοκούσε, και ήταν στην απέτηση του Δημοτικού Συμβουλίου τότε, πως θα ψωνίζουν από εδώ, θα βρούνε δουλειά, θα δώσουν δουλειά, θα δυναμώσουν τα σχολεία. Δυστυχώς δεν έγινε τίποτα. Και τώρα και αυτοί οι εργαζόμενοι που ήταν, κάποιοι απολύθηκαν, κάποιοι άλλοι με δικά τους έξοδα θα μεταφέρονται κάθε μέρα στα Γιάννενα, και ότι αυτό, με ό,τι συνέπειες αρνητικές έχει στη ζωή τους. Συμφωνώ βασικά με τη λύση της σύμβασης. Ευχαριστώ. Υπάρχει άλλη τοποθέτηση? Κύριε Καλτσούνη. Κατερίνα. Όχι με το ρόλο του Αντιδημάρχου, αλλά με το ρόλο του νόμιμου εκπροσώπου της Λαϊκής Αναπτυξιακής του Δήμου Κόνιτσας ΑΕ πλέον, καθότι πρόεδρος αυτής. Δεν σας κρύβω ότι μετά την ολοκλήρωση αυτών των διαδικασιών, το να επιστρέφει ένα τέτοιας αξίας κτίριο στην εταιρεία και να με βρίσκει εμένα στην ηγεσία αυτής, οφείλω να ομολογήσω ότι με μεγάλη ευθύνη με γεμίζει, καθώς όλοι γνωρίζουμε ότι είναι ένα κτίριο το οποίο έχει ανεγερθεί με τις δυνάμεις και με το μόχθο όλων των κονιτσιωτών μέσω αυτής της εταιρείας λαϊκής παύλα δημοτικής βάσης, η οποία είχε δημιουργηθεί. Ένα κτίριο το οποίο, παρόλα τα προβλήματα τα οποία μπορεί να αντιμετωπίζει, αποτελεί ένα κόσμημα για την περιοχή και είναι σαφώς ότι μπορεί να αξιοποιηθεί με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε στο μέλλον να δώσει λύσεις σε ζητήματα που ίσως αυτή τη στιγμή δεν έχουν ακόμα δοθεί. Θα μπορούσα να αναφέρω χαρακτηριστικά τη δημιουργία ενός συνεδριακού κέντρου, παραδείγματος χάρη, στη συγκεκριμένη περιοχή,
που θα έχει και διάφορες άλλες επεκτάσεις σε διάφορα ζητήματα οικονομικά, κοινωνικά, σε θέματα εργασίας. Όπως γνωρίζετε, ήδη από την πλευρά του Δήμου έχουν γίνει κάποιες ενέργειες. Αντίστοιχα και από την πλευρά της Λαϊκής έχουμε δεχτεί ένα αίτημα, όπως ανέφερε και ο Αντιπρόεδρος, στην προκειμένη περίπτωση της Λαϊκής, ο κύριος Πανός. Δουλεύουμε όλοι πυρετωδώς έτσι ώστε να αξιολογηθούν αυτά τα ζητήματα όσο το δυνατόν νωρίτερα, έτσι ώστε να οδηγηθούμε και στην περαιτέρω αξιοποίηση του ακινήτου. Γιατί, όπως έχουμε αντιληφθεί, όσο μένουν αναξιοποίητα, το μόνο που κάνουν είναι να φθήνουν. Σαφώς και θα υπερψηφίσουμε τη συγκεκριμένη εισήγηση, κύριε Πρόεδρε, και με χαρά αναμένουμε το αίτημα του Δήμου Κόνιτσας προς τη Λαϊκή. Κυρία Δημάρατου. Ίσως οι πιο παλιοί θυμούνται ότι εγώ τότε είχα διαφωνήσει, όχι μόνο εγώ, αλλά και κάποιοι άλλοι δημοτικοί σύμβουλοι, με την παραχώρηση για 20 συν 10, 30 έτη αυτού του κτηρίου, το οποίο, όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος, αισθάνεται μεγάλη ευθύνη τώρα που έρχεται στη Λαϊκή και θα πρέπει να αξιοποιηθεί με τον καλύτερο τρόπο. Όντως, τα ωφέλη αυτά τα 9 χρόνια δεν ήταν ανταποδοτικά, ή αυτά τα οποία προσδοκούσαν ίσως κάποιοι ότι θα υπάρξουν. Εγώ αυτό που έχω να πω και εύχομαι ότι πρέπει να υπάρξει μεγάλη προσοχή ως προς την αξιοποίηση από εδώ και πέρα αυτού του κτηρίου. Να ακολουθηθούν όλες οι νόμιμες διαδικασίες, είτε είναι πρόσκληση ενδιαφέροντος, δεν ξέρω τώρα, λέτε ότι έχετε μία πρόταση από κάποιους, είναι εκδήλωση ενδιαφέροντος. Εντάξει, πιθανόν να υπάρχουν, τώρα που το κτίριο είναι ελεύθερο, να υπάρχουν και άλλοι ενδιαφερόμενοι. Προφανώς, έτσι. Οπότε εγώ, η πρότασή μου, η ευχή μου είναι να βρεθεί ο καλύτερος, ούτως ώστε να αξιοποιηθεί σωστά προς όφελος είτε της Λαϊκής είτε του Δήμου. Ευχαριστώ. Εννοείται ότι ψηφίζουμε. Να προσθέσω μόνο, κυρία Δημάρατου, για να γίνει λίγο πιο σαφές. Ακούστηκαν δύο, ας το πούμε, προτάσεις. Δεν ξέρω αν έχει γίνει τόσο σαφές. Υπάρχουν τρεις. Προς τη Λαϊκή αυτή τη στιγμή υπάρχουν τρεις. Η μία είναι μέσω του κυρίου Δημάρχου, που κάποια στιγμή αναφέρθηκε και εδώ. Η δεύτερη είναι αυτή που είπε ο κύριος Καλτσούνης και υπάρχει και άλλη μία. Όποια βοήθεια από εσάς προσωπικά ή από οποιονδήποτε άλλο δημοτικό σύμβουλο προς την αξιοποίηση του ακινήτου είναι ευπρόσδεκτη. Αν δηλαδή κάποιος γνωρίζει κάποιον ο οποίος ενδιαφέρεται ή θέλει να επενδύσει οτιδήποτε άλλο, είναι ευπρόσδεκτη η βοήθεια. Αυτό θα γίνει έτσι κι αλλιώς. Υπάρχει κάτι άλλο? Ορίστε, κύριε Ζούκο. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω είναι αυτό που είπα πριν, ότι θα έχει τη μοίρα της Βασιλίτσας. Περνάει από το μυαλό μας μήπως εκεί θα μπορούσαν κάποια στιγμή να είναι τα σχολεία της πόλης. Τα σχολεία της πόλης να είναι σε ένα χώρο, να αξιοποιηθεί κατά αυτόν τον τρόπο όλο αυτό το κόσμο που λένε. Και όχι να δοθεί πάλι μπιρμπαρά στους ιδιώτες. Γιατί να μην σκεφτούμε και αυτή τη δυνατότητα. Ένα ολοκληρωμένο σχολικό συγκρότημα, όλα τα σχολεία, εκεί σε ένα χώρο, και ο Δήμος να αναλάβει τις υπόλοιπες υποχρεώσεις, να μεταφέρει τα παιδιά με ασφαλή τρόπο στα σπίτια τους, να έχει το ημερήσιο, το σχολείο, την τροφή, ό,τι καλύτερο υπάρχει, λέω. Γιατί πάλι θα πάμε εκεί που είναι ανοιχτός ο δρόμος. Κόνιτσα, κύριε Ζούκο, δεν πάσχει από κτηριακές εγκαταστάσεις για να στεγάσουν σχολικά κτίρια. Δυστυχώς πάσχει από έμψυχο δυναμικό για να γεμίσουν αυτά τα κτίρια. Κάποιος άλλος συνάδελφος θέλει να τοποθετηθεί? Περνάμε στην ψηφοφορία. Υπάρχει κάποια αντίρρηση, οπότε αντιλαμβάνομαι ομόφωνα ψηφίζετε το δεύτερο θέμα. Θέμα τρίτο. Έγκριση έκτησης αναμόρφωσης προϋπολογισμού Δήμου Κόνιτσας έτους 2026. Συγητής ο κύριος Κοτσιάφτης. Ορίστε, κύριε Κοτσιάφτη. Καλησπέρα και από μένα. Καλό καλοκαίρι, μια και είμαστε στο μέσο της καλοκαιρινής περίοδου. Λοιπόν, με την έναρξη εφαρμογής του νέου κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων, του νόμου 5314 του 2026,
με την οποία μεταξύ άλλων άλλαξε η διαδικασία σύνταξης και ψήφισης του προϋπολογισμού και των αναμορφώσεων αυτού, η Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου μας διαπίστωσε την ανάγκη αναμόρφωσης του προϋπολογισμού και προέβησε τη σχετική εισήγηση προς τον Δήμαρχο Κόνιτσας. Αυτή λοιπόν την εισήγηση σας παραθέτω ως αρμόδιος αντιδήμαρχος και εισηγούμε την έγκριση της έκτης αναμόρφωσης του προϋπολογισμού του Δήμου Κόνιτσας για το έτος 2026. Παρακαλώ για την έγκριση. Ερωτήσεις. Η επικεφαλής, ο κ. Δούγκος δεν είναι εδώ, ο κ. Εξάρχου δεν θέλει, κύριε Δημαρώτου. Κύριε Πρόεδρε, επειδή οι υπηρεσίες που αναφερθήκατε πριν δεν διεκπεραιώνουν από τις 14 Τετάρτου και μάλιστα για να εξυπηρετήσουν ένα άτομο αμαία που έχω αναφέρει στο Συμβούλιο της 3ης Ιουνίου, από 14 Τετάρτου, 3 Ιουνίου το έκανα θέμα και κύριε Δήμαρχε, μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτα. Γι' αυτό ήθελα να πω πριν. Πού να απευθυνθώ. Απευθυνθήκαμε πόσες φορές στις υπηρεσίες και εσείς δώσατε εντολή στον αρμόδιο αντιδήμαρχο και δεν έχει γίνει τίποτα. Συγγνώμη. Θα σας πω μετά. Το έχω πει στις 3 Ιουνίου, αλλά θα σας το υπενθυμίσω. Κύριε Αντιδήμαρχε, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Για ποιο λόγο η Οικονομική Υπηρεσία εισηγήθηκε την έκτη αναμόρφωση? Τι διεπίστωσε συγκεκριμένα στην εκτέλεση του προϋπολογισμού? Παραδείγματος χάριν, εγώ βλέπω εδώ στο Α1, στον κωδικό 1, 2, 3, 4, στην τέταρτη γραμμή, ταμιακά υπόλοιπα από ειδικευμένα έσοδα επέκταση κτηρίων Δημοτικής Αστυνομίας 1.300. Ετούμενη εγγραφή 1.397.900, διαμορφωμένα 1.397.900. Αυτά δεν υπήρχαν στον προϋπολογισμό. Αυτό θέλω να μου πείτε. Γιατί, ας πούμε, γίνεται? Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ορίστε, κύριε Κωσέφτη. Φαίνεται στην εισήγησή μου πότε, σύμφωνα με τον νέο κώδικα, γίνεται η αναμόρφωση. Λοιπόν, σίγουρα στην παράγραφο 2 του άρθρου 373, όταν γίνεται για μεταφορά πιστώσεων από το αποθεματικό ή σε επιμέρους κωδικούς ή το αντίστοιχο, δηλαδή από τους επιμέρους κωδικούς, είναι ένας λόγος για να γίνει στην πρώτη σελίδα της εισήγησης της Οικονομικής Υπηρεσίας. Η αναμόρφωση του προϋπολογισμού δίνεται να πραγματοποιείται κατά τη διάρκεια του οικονομικού έτους στις ακόλουθες περιπτώσεις. Ναι, όχι, έχει το Β για τη μεταφορά πιστώσεων, το Α1. Δεν είναι σε μία από αυτές τις περιπτώσεις, Α, Β, Γ κλπ, όταν συντρέχει, η Οικονομική Υπηρεσία έχει την ευχέρεια να εισηγηθεί στο Δήμαρχο την αναμόρφωση του προϋπολογισμού. Ναι. Ποιο που μου είπατε? Λοιπόν, όλα αυτά εδώ, το παρακάτω, παράδειγμα χάρη, είναι για τακτοποίηση ταμιακών υπολείπων, τα οποία κάποια δεν είχαν γίνει με την κατάρτιση του προϋπολογισμού, γιατί δεν είχαν ζητηθεί από το Υπουργείο Εσωτερικών και έρχονται τώρα να τακτοποιηθούν. Είναι 4-5 περιπτώσεις. Τοποθετήσεις, κύριε Εξάρχου? Υπάρχει άλλη από κύριε Δούκο? Επί της ψηφοφορίας. Η παράταξη θα ψηφίσει ναι και παρακαλώ να καταγραφεί και στην απόφαση, παρότι διαφωνούμε για τους δύο κωδικούς στο Β2, το 015 και το 055, που αφορούν έξοδα πολιτιστικών και αθλητικών εκδηλώσεων, ως προς το ύψος των χρηματοδοτήσεων, γιατί το θεωρούμε υπερβολικά υψηλό, δηλαδή
αφορά ένα ποσό των 2 κωδικών 176.000 ευρώ και τα οποία δυστυχώς από τη διοίκηση του Δήμου κατανέμονται και ανισομερώς. Να καταγραφεί παρακαλώ και η αιτιολόγηση στην απόφαση. Ψηφίζεται όμως με αυτή την παρατήρηση. Κύριε Δούκο. Οπότε ομόφωνα η ψήφιση της αναμόρφωσης. Θέμα τέταρτο. Δωρεάν παραχώρηση χρήσης δημοτικού ακινήτου της Δημοτικής Κοινότητας Ηλιόρχης του Δήμου Κόνητσας, συγητής ο κύριος Κοτσιάφτης. Έχετε εδώ την εισήγησή μου. Πρόκειται για υπόγειο, το αναφέρω, ημιυπόγειο είναι ουσιαστικά του πρώην Δημοτικού Σχολείου Ηλιόραχης, το οποίο ο Πολιτιστικός Σύλλογος της Ηλιόραχης το ζητάει για τις ανάγκες του Συλλόγου. Είναι μία αίθουσα 30 περίπου τετραγωνικών μέτρων, όπως αναφέρω. Η σύμφωνη γνώμη του Προέδρου της Δημοτικής Κοινότητας είναι ήδη κατατεθειμένη, οπότε παρακαλώ για την έγκριση της δωρεάν παραχώρησης. Ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Ο κύριος Πρόεδρος μήπως θέλει κάτι? Η σύμφωνη γνώμη σας είναι κατατέθηκε. Άρα επί της ψηφοφορίας, ομόφωνα η παραχώρηση στο τέταρτο θέμα και πάμε στο πέμπτο. Δωρεάν παραχώρηση χρήσης δημοτικού ακινήτου της Δημοτικής Κοινότητας Κόνητσας του Δήμου Κόνητσας, συγητής ο κύριος Κοτσιάφτης. Και εδώ έχετε την εισήγησή μου. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κονητσιωτών Καπαδοκών της Κόνητσας, οι Ρίζες, ζητάει την αίθουσα, μία αίθουσα και συγκεκριμένη αίθουσα κάτω στην αγορά, το υπόγειο το -1, για τις ανάγκες του συλλόγου της. Δεν έχω να προσθέσω κάτι, παρακαλώ για την έγκριση. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Τοποθέτηση όχι. Ομόφωνα και το πέμπτο θέμα. Σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ σε όλους.